Καταπληκτικά τα παιδιά αυτά. Το προλογίσαμε ότι θα τους έχουμε σήμερα μαζί μας στο στούντιο. Θα σταθούμε κι εμείς μαζί στο πλευρό τους, έτσι, στο πλαίσιο αυτού του υπέροχου project που υλοποιήθηκε με τους μαθητές από το 3ο και το 4ο Δημοτικό Σχολείο Κορδελιού. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα λοιπόν. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε το λόγο σε όλα τα παιδιά και έχουμε εδώ μαζί μας στο στούντιο και τη Διευθύντρια του 3ου Δημοτικού Σχολείου, την κυρία Δημητριάδου, και την κυρία Βασιλείου, η καθηγήτρια των Αγγλικών, η δασκάλα των Αγγλικών, που βοηθήσατε στο να μεταφραστεί αυτό το υπέροχο τραγούδι και να ολοκληρωθεί έτσι αυτό το project. Ναι. Καλημέρα και σε εσάς. Καλώς μας ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, τιμή μας. Να είσαστε καλά. Εδώ. Παράλληλα, βλέπουμε και μέσω σύνδεση στην κυρία Κυριαζοπούλου με ένα πλατή χαμόγελο, χαμογελαστή, έτσι όπως την έχουμε συνηθίσει και στις επικοινωνίες μας. Καλημέρα. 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 Θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι από κοντά μαζί σας, αλλά από εκεί που ήμουν αναπληρώτρια στη Θεσσαλονίκη βρέθηκα μόνιμη στη Ρόδο, στο πειραματικό γυμνάσιο Ρόδου. Ένα πολύ αξιόλογο σχολείο επίσης. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν να μην έχει καμία απολύτως διαφορά η σημερινή σας επαφή, έτσι, και η σύνδεση, γιατί δεν θα μπορούσε να μην κουμπώσει η δική σας σύνδεση στη σημερινή μας συνέντευξη και συζήτηση και με τους μαθητές σας και με τις συναδέλφους. Θα ξεκινήσω, κυρία Κυριαζοπούλου, με εσάς. Θα μας πείτε έτσι πώς αισθάνεστε που είδατε να υλοποιείτε αυτό το project. Εγώ διάβαζα κάτω από το βίντεο που αναρτήσατε στο YouTube ότι γράψατε πως πήγατε σε ένα σχολείο με τόσες πολλές εθνικότητες, με παιδιά από διαφορετικές χώρες και δεν θα μπορούσατε να μην κάνετε ένα τραγούδι το οποίο θα έχει στίχους από 10 διαφορετικές χώρες. Αυτό ήταν το υποσημείωμα στο τραγούδι λοιπόν, και από κάτω δεκάδες στα σχόλια και από μαθητές στα σχολεία της Ρόδου, και λένε ότι περιμένουμε ένα αντίστοιχο εγχείρημα και εδώ στη δική μας περιοχή. Όταν βρέθηκα πέρυσι στο πολύ ωραίο 3ο Δημοτικό Σχολείο Ελευθερίου Κορδελιού, μου έκανε μεγάλη εντύπωση το ότι είχαμε παιδιά από πάρα πολλά μεταναστευτικά υπόβαθρα, ας πούμε. Είχαν μεταναστευτικά περιβάλλοντα στην οικογένειά τους και αποφάσισα ότι πρέπει να υπάρχει μια συμπερίληψη όλων των παιδιών. Δηλαδή είχαμε ακόμα και παιδιά τα οποία μπορεί ακόμα να μην μιλούσαν καλά την ελληνική γλώσσα και ήθελα με κάποιο τρόπο να ενταχθούν και αυτά έτσι στο σχολείο, με ένα διαφορετικό τρόπο, γιατί σίγουρα όλοι βοηθούν σε κάτι τέτοιο. Οπότε προσπαθήσαμε το τραγούδι που δημιουργήσαμε με τη βοήθεια των γονιών, το κάθε παιδάκι που γνώριζε κάποια ξένη γλώσσα να το πάρει σπίτι του το ρεφρέν και να το μεταφράσει με την οικογένειά του στην δική του γλώσσα. Έτσι δημιουργήθηκαν πάρα πολλές μεταφράσεις σε όλες τις γλώσσες που είχαμε στο σχολείο. Είχαμε μπροστά μας οι δάσκαλοι όλες τις καταγραφές των παιδιών και των οικογενειών τους και προσπαθήσαμε όλοι μαζί, όλος ο Σύλλογος Διδασκόντων, να δούμε ποια φράση κάνει ομοκαταληξία με ποια και τι ταιριάζει μουσικά, γιατί υπήρχε και ένα ελληνικό ρεφρέν. Έπρεπε να ταιριάζει και με τη μουσική που είχαμε γράψει για το ελληνικό ρεφρέν. Και δημιουργήθηκε έτσι μια πολύ όμορφη διάδραση, η οποία μεταφράστηκε εντός εισαγωγικών και στα αγγλικά. Θα ήθελα να μας πει και η κυρία Βασιλείου σχετικά με αυτό. Ναι, αυτό ήταν σε δεύτερο χρόνο. Η μετάφραση στην αγγλική γλώσσα ήταν σε δεύτερο χρόνο. Σκεφτήκαμε ότι αυτό το τόσο ωραίο τραγούδι με αυτό το πολύ δυνατό μήνυμα, γιατί να μην έχει και μια διεθνή πορεία, που θα μπορούσε. Γιατί όχι. Οπότε θα μπορεί κάποιος που δεν γνωρίζει ελληνικά ή δεν γνωρίζει κάποια από τις άλλες γλώσσες που συμπεριλαμβάνονται στο τραγούδι, να μπορεί να το καταλάβει, να το τραγουδήσει και να απλωθεί ακόμη περισσότερο αυτό το πανανθρώπινο μήνυμα της ισότητας, της συμπερίληψης, το ότι η γλώσσα δεν πρέπει να είναι φραγμός αλλά γέφυρα. Οπότε με αυτό το σκεπτικό έγινε η μετάφραση στην αγγλική γλώσσα. Με τα παιδιά μεταφράσαμε τα κομμάτια έτσι ώστε να μπορούν να κάνουν ομοιοκαταληξία και να είναι στο ίδιο μέτρο. Τώρα η δασκάλη της μουσικής ξέρει καλύτερα αυτό. Ακριβώς, με την ομοιοκαταληξία, έτσι ώστε να μπορεί να τραγουδηθεί και στα αγγλικά. Να μην είναι μια απλή μετάφραση, αλλά να μπορεί να τραγουδηθεί. Οπότε έγινε μια μετάφραση απόδοση, θα μπορούσα να πω. Κυρία Δημητριάδου, εσείς πώς εκλάβατε έτσι αυτό το αποτύπωμα που άφησε στην κοινότητα του σχολείου αυτό το project και η προσπάθεια? Άφησε πάρα πολύ ωραία συναισθήματα, διότι το σχολείο είναι ένα πεδίο που μπορεί να καλλιεργηθεί η συμπερίληψη, η αποδοχή, ο σεβασμός.
και ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε και την κοινωνική αλλαγή. Πέρα από αυτό, και σαν project που έγινε μέσα στο πλαίσιο των προγραμμάτων που τρέχουν από την Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης Κεντρικής Μακεδονίας και της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης της Θεσσαλονίκης, αλλά και σαν σχολείο, και κυριότερα επειδή εμείς είμαστε και ένα σχολείο το οποίο δουλεύουμε πάρα πολλά προγράμματα Εράσμους, είμαστε ανοιχτό και e-twinning, μπορέσαμε δηλαδή να το εντάξουμε και μέσα σε αυτά τα προγράμματα, να το κάνουμε διεθνές μέσα και σε άλλες χώρες, και φυσικά σε όπου τέριαζε, όπως ας πούμε τώρα έχουμε το Happy School που δουλεύουμε, που είναι ένα από τα καλύτερα προγράμματα ευρωπαϊκά. Πολυπολιτισμικά στοιχεία, λοιπόν, στα προγράμματα. Και τα παιδιά μπόρεσαν να δεθούν, να σεβαστούν, η γλώσσα βοήθησε πάρα πολύ, ο σεβασμός της γλώσσας, γιατί μια γλώσσα κουβαλάει και μια κουλτούρα, δεν είναι μόνο η γλώσσα. Να μας το περιγράψουν αυτό. Και όχι τα παιδιά. Και όχι μόνο αυτό, γιατί τα παιδιά βρήκανε μέσα από το πρόγραμμα Happy School, βρήκανε το ρόλο τους μέσα στο σχολείο. Το καθένα έκανε κάτι που το έκανε να αισθάνεται ευχάριστα, χαρούμενο. Αυτό που είναι το ζητούμενο. Ακριβώς. Ένιωσαν ότι έχουν θέση. Για να δούμε λοιπόν, το όνομά σου πώς είναι? Βασιλική. Βασιλική, θες να κρατήσεις εσύ το μικρόφωνο και να το δίνεις στους συμμαθητές σου και στους φίλους σου? Θέλω να μου μιλήσεις λίγο για αυτή την εμπειρία, με μερικές κουβέντες να μου πεις πώς πέρασες κατά τη διάρκεια της δημιουργίας αυτού του κομματιού και στη συνέχεια προχωρήσατε και στο βίντεο κλιπ. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν μια καινούργια εμπειρία που ήταν τέλεια και μάθαμε μέσα από αυτό ότι όλοι είναι ίσοι, ανεξάρτητα από τη χώρα τους ή από το χρώμα τους, και ήταν πάρα πολύ καλά. Βασιλική, δώσ' μου το μικρόφωνο, θα το δώσω εδώ πέρα, θα το κρατάω εγώ για να βοηθήσω. Το όνομά σου θα μας πεις? Ονομάζομαι Αναστασία. Η εμπειρία από όλο αυτό το κομμάτι ήταν πάρα πολύ ξεχωριστή. Μας έδωσε νέα, όπως τις χορούς, τραγούδια, κάναμε καινούριες φιλίες, καινούρια παιδιά, γνωρίσαμε πάρα πολύ ωραία κομμάτια. Εδώ το όνομά σου? Ονομάζομαι Αλεξάνδρα και αυτή η εμπειρία ήταν πάρα πολύ μοναδική, ήταν πολύ ωραία. Έκανες φίλους, Αλεξάνδρα, δέθηκες περισσότερο με τους συμμαθητές σου? Δέθηκα πάρα πολύ με τους φίλους μου και τους μαθητές μου και γενικά μου άρεσε όλη αυτή η εμπειρία γιατί ήταν πολύ ξεχωριστή. Για να πάω λίγο και από εδώ, θα μας πεις και εσύ το όνομά σου. Κρατάτε, βλέπω, και τις σημαίες και τα καρτελάκια έτσι με την ένδειξη στίχη από ποιες χώρες ενσωματώθηκαν στο τραγούδι. Αυτό ήταν δύσκολο για σένα? Πώς σε λένε? Με λένε Αλεξάνδρα. Δυσκολεύτηκες με αυτή τη διαδικασία? Πώς σου φάνηκε? Ήταν εύκολο να τραγουδήσεις και σε άλλες γλώσσες, να μάθεις έτσι χαρακτηριστικά στοιχεία για την προφορά? I really like the song, what we were singing, the lyric, the dance, the words, everything. Μας είπε λοιπόν ότι του άρεσε πάρα πολύ το τραγούδι, τα λόγια, οι στίχοι, μπήκανε στη διαδικασία να χορέψουν, και εδώ και τα παιδιά που έχουν δημιουργήσει αυτό εδώ το σκηνικό. Το όνομά σου θα μας πεις? Ευτύχιος. Ευτύχη, εσύ τι είναι αυτό που έχετε δημιουργήσει και το κρατάτε σήμερα εδώ? Γιατί γνωρίζουμε ότι όλη η δουλειά έτσι και η προσπάθεια έγινε από τα ίδια τα παιδιά, σε συνεργασία με τις καθηγήτριες και με τις. Εδώ είναι να αναφέρουμε και την κυρία Γαλήνη Κρυαρίδη που ήταν η εικαστικός του σχολείου μας, η οποία βοήθησε πάρα πολύ και στο σκηνικό, που ήταν μαζί με τα παιδιά. Ένα περισσότερο βήμα προχωρήσαμε στη συνεργασία όλα μαζί. Μια υπέροχη πρωτοβουλία. Εδώ Ευθύμιος θα μας πει τι είναι αυτό που έχετε δημιουργήσει. Κάτι σαν αφίσα που δείχνουμε ότι από όλον τον κόσμο πρέπει να είναι όλοι φίλοι και να συνεργάζονται. Όλοι μαζί ενωμένοι λοιπόν. Ναι. Και από εκεί θα μας πει και ο Κριστιάνο, είναι το όνομά σου, έτσι. Θα πω μια καλημέρα και από εδώ. Θα πάω από πίσω για να μην κρύβω εγώ τα παιδιά. Θα μας πεις εσύ, έχεις φέρει εδώ πέρα και το μουσικό όργανο με το οποίο συμμετείχες στο βίντεο κλιπ, έτσι. Θα γυρίσει εκεί προς την κάμερα. Θα μας πεις τι μας έχετε ετοιμάσει σήμερα. Θα μας τραγουδήσετε. Ναι. Θα ακούσουμε κάποιους στίχους λοιπόν από το τραγούδι. Ναι. Θα σταθούμε όλοι μαζί, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι, παιδιά, να το ακούσουμε? Θα μετακινηθώ εγώ, θα πάω και προς τις κυρίες σας και θα σας απολαύσουμε. Όποτε είστε έτοιμοι, ποια θέλετε να σας δώσω το σύνθημα? Με συγχωρείτε, θα έρθω εδώ στη μέση για να έχω και το μικρόφωνο και να ακούγεστε καλύτερα. Ελάτε, παιδιά. Πάμε. Είμαστε μαζί, χέρι με χέρι, ψάχνοντας αστέρια από μέγη μακρινή. Ενώνουμε φωνές, γέλια χαρές, το μήνυμα να έρθει για όλους αναστραπεί.
εθελοντικά, δώσε χαρά, δώσε μονάχο σε όλα τα παιδιά. Διαχωρισμοί είναι ανώφελοι, στην ανθρώπινη ψυχή είναι το κλειδί. Μπράβο σας παιδιά, πολλά συγχαρητήρια, καταπληκτικός και ο Κριστιάνο, να είσαστε καλά. Κυρία Κυριαζοπούλου, θα δώσω λίγο το λόγο και σε εσάς, γιατί είδαμε και κάποια παιδάκια έτσι να κάνουν τις κινήσεις και την διερμηνία στη νοηματική. Ήταν και αυτό το εγχείρημα δύσκολο, τους διδάξατε σε συνεργασία με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι σας βοήθησαν σε αυτή τη διαδικασία, έτσι δεν είναι, για να ακουστεί ακόμη περισσότερο αυτό το μήνυμα της συμπερίληψης που θέλατε. Ακριβώς. Εγώ είμαι πολύ ευαισθητοποιημένη απέναντι στα άτομα με αναπηρίες. Οπότε προσπαθώ κάθε χρόνο που βγάζω ένα τραγούδι να είναι πάντα στην νοηματική γλώσσα. Και έτσι βοήθησαν πολύ κάποιοι συνεργάτες μου από την Ξάνθη, την πατρίδα μου, η Χριστίνα Κασάπη, ο Νικόλαος Ιωαννίδης και η Καρολίνα Ντάμπκ από την Πολωνία. Είναι διερμηνείς της νοηματικής γλώσσας και βοήθησαν να χτίσουμε μαζί την νοηματική γλώσσα και κατόπιν το διδάξαμε στα παιδιά για να μπορέσει να περάσει αυτό το μήνυμα σε όλους, να υπάρχει συμπερίληψη σε όλες τις ομάδες ατόμων και τα άτομα με αναπηρία να μπορούν να συμπεριληφθούν σε όλη αυτή τη διάθεση, ας πούμε. Αλλά θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Κώστα Γκίτσι. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος μας έκανε όλη τη μουσική παραγωγή στο στούντιο αφιλοκερδός. Είναι επαγγελματίας μουσικός και κάνει χρόνια πολύ ωραίες παραγωγές. Έχει ένα στούντιο, το Metric Sound Studio. Είναι γονέας 2 παιδιών που έχετε εκεί στο στούντιό σας, της Ευγενίας και του Φίλιππου. Και μας επέτρεψε να μπούμε στο σπίτι του, να μπούμε στο στούντιό του, να τον γνωρίσουμε, να έρθουν τα παιδιά σε γνωριμία με το τεχνικό σκέλος. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, κυρία Κυριαζοπούλου. Καταλαβαίνω και τον ενθουσιασμό σας και την ανάγκη έτσι να ευχαριστήσετε όλους τους συντελεστές, γιατί πραγματικά αυτό το project αντιλαμβανόμαστε και συνήθως έτσι γίνεται, ότι τέτοιου είδους εγχειρήματα υλοποιούνται με τη βοήθεια της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Να σας ευχαριστήσουμε όλους πολύ και εσάς, κυρία Κυριαζοπούλου, και τις εκπαιδευτικούς από το σχολείο και ιδίως αυτά τα υπέροχα παιδιά που τα γνωρίσαμε σήμερα από κοντά και θα το επαναλάβουμε και άλλη φορά, το υπόσχομαι εγώ αυτό και δεσμεύομαι, και θα περάσουμε αμέσως στη σύνδεσή μας με την Κλέλια. Αυτό προλογίσαμε και νωρίτερα, να δούμε πώς η ιδιωτική πρωτοβουλία πολλές φορές μπορεί να βοηθήσει σε μια διαφορετική κατεύθυνση και στο να απομακρυνθούν τα παιδιά από τις οθόνες γνωρίζοντας τα παραδοσιακά παιχνίδια. Κλέλια, καλημέρα και πάλι.